Αν είσαι CEO, ιδρυτής ή διοικείς μια ομάδα, σου έχω μια σκληρή αλήθεια που μάλλον ήδη υποψιάζεις. Το πενταετές επιχειρηματικό σου πλάνο είναι ήδη νεκρό. Στον κόσμο που ζούμε σήμερα, με τις τεχνολογικές ανατροπές, την τεχνητή νοημοσύνη και τις συνεχείς οικονομικές μεταβολές, τα πάντα αλλάζουν μέσα σε μια νύχτα. Γι' αυτό και πολλοί αναρωτιούνται, αξίζει τελικά να χάνεις χρόνο σχεδιάζοντας? Μήπως ο στρατηγικός σχεδιασμός είναι απλά μια γραφειοκρατική πολυτέλεια του παρελθόντος? Η απάντηση θα σε εκπλήξει. Κι όμως, αξίζει περισσότερο από ποτέ, αλλά όχι για το λόγο που νομίζεις. Δεν σχεδιάζουμε για το έγγραφο ή το PDF που θα μπει σε ένα σιρτάρι. Σχεδιάζουμε για τη διαδικασία. Όπως είχε πει και ο Ντουάιτ Άιζενχάουερ, τα σχέδια είναι άχρηστα, αλλά ο σχεδιασμός είναι το παν. Το τελικό πλάνο μπορεί να αποτύχει όταν έρθει αντιμέτωπο με την πραγματικότητα. Αλλά η διαδικασία του σχεδιασμού είναι αυτή που σου δίνει σαφήνεια σκοπού. Σε αναγκάζει ως ηγέτη να κάτσεις στο τραπέζι και να απαντήσεις στα πιο κρίσιμα ερωτήματα. Ποιοι είμαστε σήμερα, πού θέλουμε να πάμε και κυρίως ποιο είναι το γιατί μας. Ο σχεδιασμός δεν είναι κρυστάλλινη σφαίρα για να προβλέψεις το μέλλον. Είναι ο στρατηγικός σου χάρτης. Σε περιβάλλον ταραγδαίων αλλαγών, οι άκαμπτες μακροπρόθεσμες στρατηγικές μετατρέπονται σε παγίδα. Τι κάνεις λοιπόν στην πράξη όταν έρχεται μια κρίση ή μια ξαφνική ανατροπή στην αγορά? Πρώτον, μειώνεις τους ορίζοντες σχεδιασμού σου. Αντί για πλάνα 2 και 3 ετών, εστιάζεις σε 90 ημέρες. Τι μπορούμε να εκτελέσουμε άμεσα με τα δεδομένα που έχουμε τώρα στα χέρια μας? Δεύτερον, αγκαλιάζεις την ευκινησία business agility. Σε περιόδους έντονης αβεβαιότητα, η προτεραιότητα είναι η επιβίωση και η γρήγορη προσαρμογή. Υπάρχουν στιγμές που πρέπει να πυροβολήσεις πρώτα και να στοχεύσεις μετά. Αυτό σημαίνει δοκιμάζεις γρήγορα, μαθαίνεις από τα λάθη και αναπροσαρμόζεσαι, αλλά πάντα έχοντας τον τελικό σκοπό στο μυαλό σου. Θυμήσου, η προσαρμοστικότητα χωρίς πηξίδα δεν είναι στρατηγική, είναι απλά χάος. Από την άλλη, η αιμονή σε ένα παλιό πλάνο είναι αυτοκτονία. Ο σχεδιασμός σου δίνει την πηξίδα. Κράτα τους μεγάλους σου στόχους σταθερούς, αλλά μείνε απόλυτα ευέλικτος στον τρόπο, τα εργαλεία και τα βήματα που θα χρησιμοποιήσεις για να φτάσεις εκεί. Επισκέψου την evoluquan.com και θα σε βοηθήσουμε με στρατηγικά εργαλεία που χρειάζεσαι για να πλοηγηθείς με ασφάλεια στο σύγχρονο επιχειρηματικό περιβάλλον.